Hi guys! Και σήμερα παίζουμε το GTA 5, χαιρόμαι πάρα πολύ γι' αυτό και αυτό. Λοιπόν, σε αυτό το gameplay κυρίως θα κάνουμε αυτό. Αλλάξει φωτεινότητα, ωραία. Cool. Cool, ρε. Κούλα, ρε. Τι μανούλα σου, βρε. Τι κάνουμε στο κρεβατάκι με τη μου μας. Κάτσε εδώ. Απλά θα προσπαθούμε να μην μας σκοτώνουν οι μπάτσε. Γουστάρω τη μουσική. Τα μπούλια, τα μπούλια, μπούλια, τα μπούλια, τα μπούλια, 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 τα μπούλια, τα μπούλια, τα μπούλια, τα μπούλια, τα μπούλια. Πω, τέλειο. Το έπαιξα λίγο χθες για κάποια λεπτά. Να ξέρετε, έχω δύο παίχτες. Έχω και αυτόν. Θα μου πείτε πόσο μια μέρα κάνεις όλα αυτά τα mission. Νομίζω αυτό το mission είναι το τρίτο. Για πάμε να δούμε τι κάνει μέρα. Butterfly. Αν θόλωσε λίγο η οθόνη, δεν είναι το παιχνίδι. Να ξέρετε. Είναι... μόνο έτσι γίνεται. Έτσι ρε, βρίστονα. Είδατε τι πήγε να μου κάνει. I never walk away. Βάρα με έτσι. Βάρα έναν άνθρωπο. Αυτό ήταν η ηρωνία της τύχης. Παιδιά, αν φανεί αυτό που θα φανεί τώρα, δεν φταίω εγώ, δεν φταίει το παιχνίδι. Απλά δεν έλεγχω λίγο τη φωτεινότητα, επειδή αυτή την ώρα δεν είμαι σπίτι μου, δεν είμαι στο στούντιο, είμαι στις γιαγιάς μου το σπίτι και κάνω αυτό το gameplay. Το PlayStation θα το πάρω σπίτι μου φυσικά. Και αυτό, απλά να ξέρετε, αν όταν πεθαίνω φαίνεται η πόρτα, sorry. Πάλι στη θάλασσα είναι κι άλλο θα με βρήσει. Φτάνει ρε αγόρι μου. Τώρα είδα ότι τον έχω κάνει έτσι. Σαν μαύρος Αράπης που πουλάει CD. Look in this. Look in this fucking bitch. Αν με δείτε να μην ξέρω καθόλου σχεδόν τα κουμπιά, δεν φταίω. Είναι η δικαιολογία μου, έστω βασικά έχω δικαιολογία. Oh no, I'm stuck. Girls like that now. No way. Ωραία. Ξέρω εγώ τρέχεις έτσι. Κοίτα εδώ την πουτάνα πως κάθεσαι. Ωραία κόλλος. Γελ. Θα με κυνηγήσει η αστυνομία. Γι' αυτό... χωρίς πλάκα, αυτός δεν είναι σαπούτσος. Κοιτάξτε εδώ, what the fuck. Εδώ ωραία τα αρχιδάκια και το πουλάκι στη μέση.
Θα πήγαινα σε strip διτσάδικο, όμως τελικά δεν θέλω. Όχι βασικά για εδώ, γιατί θα μου το απαγορεύσει το YouTube και δεν ξέρω να κάνω πολλά. Μου τελείωσαν οι μπατάνια. Σας δείχνω λίγο το μοχλό. Ωραίτσιδες. Με αυτό το μοχλό κάνω τα gameplay μου. Και αυτό. Για να... Βασικά, sorry που σας έδειξα το μοχλό. Θα κάνω μάλλον τώρα ξαναποδικό και ψάχνω ένα χαρτί που έχω. Τόσο έχω γράψει όλους, ώστε να μην τους ξεχνάω. Τώρα στόχος μας να βρούμε μια αμαξάρα και με το όπλο να τη σταματήσουμε. Ακούσατε τι μου είπε? My no fucking way. Τι έκανα ρε? Fuck off. Ω μαλάκα. Τώρα κάνει τα καλώδια. Ω μαλάκα, δεν νομίζω ότι μπορούσαμε να βρούμε καλύτερο αμάξι από αυτό. Και να το γαμίσουμε αμέσως. Γιώργο. Λοιπόν, να ξέρετε, το κανάλι μου λέγεται Johnny Boy, όμως βασικά όχι μάλλον, το πιο σίγουρο θα το κάνω GM Game, γιατί θα κάνω πιο πολύ gaming βίντεο. Και βασικά αυτό δεν είναι σίγουρο, γιατί σας ρωτάω αυτή τη στιγμή να μου γράψετε στα comments τι βίντεο θέλετε να κάνω. Ναι, κάτσε, κάτσε το βλέμμα μου. Fuck off! Μαλά, ο Lil Wayne ήτανε. Έτσι μαλάκα, εμείς έτσι τα παίρνουμε τα αυτοκίνητα. Έτσι ρε. Και μετά, μην μου λέτε ότι εγώ βρίζω. Το σου πέφτω από τη shit τώρα.